Γεια σε όλους, GeorgeM για το goodbye.gr και μπροστά μου έχω την ευχάριστη έκπληξη της εβδομάδας, το Nokia 808 PureView, ένα κινητό που το περιμένουμε καιρό και ήρθε. Δεν είναι ότι ενσωματώνει κάτι εξαιρετικό από πλευράς λειτουργικού ή επεξεργαστή κτλ. Αυτή τη φορά έχουμε μπροστά μας το καλύτερο camera phone που έχει κατασκευαστεί ποτέ. Ένα κινητό με ανάλυση φωτογραφιών που φτάνει στα 41 MP, όσο απίστευτο και να ακούγεται. Η Nokia έχει επενδύσει 5 ολόκληρα χρόνια στην κατασκευή αυτού του κινητού και ήρθε η ώρα να δει την απήχηση που θα έχει και στον κόσμο. Βλέπουμε ότι έχει βραβευτεί και με το βραβείο TIPA Best Imaging Innovation Winner, λογικό λόγω της κάμερας, και στη GSMA με Global Mobile Award 2012 Winner. Ωραία. Θα το ανοίξουμε. Έχουμε το μαύρο κινητό μαζί μας. Θα κόψουμε εδώ την ταινιούλα. Έλα. Ωραία. Και μπροστά μας βλέπουμε τη συσκευή. Μαύρο χρώμα, μέσα σε εδώ πλαστικό. Φανταστικό πίσω κάλυμα. Ματ. Δεν ξέρω αν γρατσουνιέται, ελπίζω να μην το γρατσούνισα με την πρώτη. Όχι, δεν νομίζω. Αρκετά παχύ, αυτό το ξέραμε. Είναι κοντά στα 14 χιλιοστά το πάχος του. Λογικό, πρέπει να χωρέσει αυτό το θηρίο εδώ πέρα των 41 MP. Βαρύ, εντάξει, σχετικά με τα τελευταία smartphone που κυκλοφορούν στην αγορά, ναι, είναι βαρύ. Είναι 169 γραμμάρια. Προφανώς και δεν έχει σχέση με, για παράδειγμα, το Galaxy S3 ή το One X, το iPhone 4S, γενικότερα τα top smartphones της αγοράς. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα τελείως διαφορετικό κινητό, απευθύνεται σε άλλο κόσμο και έχει τελείως διαφορετικές δυνατότητες. Να ανοίξουμε λίγο εδώ το καπάκι. Ωραία. Και λίγη μπαταρία. NFC εδώ. Φαίνεται στην κάμερα όπου ο δέχτης. Και εδώ μέσα κάρτα για micro SIM, micro SD. Ο φακός εδώ βλέπετε πόσο τεράστιος είναι. Δεν υπάρχει. Ωραία. Made in China. Κλασικά τα καινούργια Nokia Made in China. Εδώ μπαταριούλα. Και μέσα να δούμε τι έχει. Κλασικά εδώ σύντομες οδηγίες. Αρκετά αναλυτικής παρόλα αυτά. Λέει εδώ κυρίως για κάποια gestures που μπορεί να κάνει κανείς με το δάχτυλό του. Αυτό να δούμε πόσο μπορεί να συμβεί όντως. Προβολή φωτογραφιών στην οθόνη, στην τηλεόραση, NFC, χάρτες και τα λοιπά. Μέσα φορτιστής ωραίος, όχι αλλά Lumia 800 και τα λοιπά, στρογγυλός, ένα τελείως διαφορετικό εδώ μοντέλο. USB, κλασικά και αυτό. Τα ακουστικά γνωστά και λουράκι ωραίο γιατί είναι κάμερα και πρέπει να την κρατάμε. Ωραία. Πάμε λίγο πίσω στο κινητό. HDMI, δεν το δείξαμε στην πρώτη μας επαφή. Mini HDMI, micro, νομίζω είναι mini HDMI αυτή. Micro USB, 3,5 χιλιοστά jack. Αυσομοίωση εδώ ήχου πάνω κάτω. Εδώ για να κλειδώνει, να ξεκλειδώνει γρήγορα. Και κουμπί για φωτογραφίες. Άψο, παιδιά, το νιώθω ήδη πόσο καλό είναι για φωτογραφίες. Να πω ότι πραγματικά μου κάνει εξαιρετική εντύπωση πίσω εδώ η ποιότητα κατασκευής και το πόσο ωραία υφή αφήνει στο χέρι. Οπότε γρήγορα θα βάλω την μπαταριούλα να δούμε και λίγο μέσα τι γίνεται. Απ' έξω είναι ωραίο. Οκ. Να δείξουμε λίγο και την μπαταρία. Η μπαταρία είναι 1400 mAh. Όχι μεγαλύτερη που έχουμε δει.
για ένα smartphone που κοστίζει τόσα λεφτά θέλαμε κάτι παραπάνω, δηλαδή νομίζω ότι μια μπαταρία χωρούσε εδώ πέρα σε ένα τόσο μεγάλο σασί κοντά στα 2000 mAh, αλλά τέλος πάντων ας είναι. Από εδώ ανοίγει. Να πούμε ότι το κινητό φοράει Symbian λειτουργικό, αυτό ξενίζει πολλούς, αλλά είναι μάλλον το τελευταίο Symbian που βλέπουμε από την Nokia και περιμένουμε την τεχνολογία αυτή, η τεχνολογία δηλαδή PureView με την εκπληκτική αυτή κάμερα να περάσει και στα Windows Phone. Για κάτι τέτοιο χρειαζόταν αναβάθμιση του λογισμικού από τη Microsoft και πλέον με τη Windows 8 νομίζω ότι μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Θα βγάλω και τη ζελατίνα από εδώ να βλέπουμε καλύτερα την Clear Black οθόνη. Να θυμίσω γρήγορα τα χαρακτηριστικά της συσκευής, τα οποία δεν είναι εντυπωσιακά. Ο επεξεργαστής είναι 1,3 GHz μονοπύρινος. Η οθόνη 4 inches Clear Black AMOLED όμως με ανάλυση 640x360 pixel μόνο. Έχουμε καιρό να δούμε τόσο μικρή ανάλυση σε high-end θεωρητικά smartphone. Σήμερα έχουμε 26 έκτου, και η ώρα δεν ξέρω πόσο είναι, 3 ας πούμε. Ωραία, αυτή είναι η πρώτη οθόνη, μαύρο κατά μαύρο, εντάξει το έχουμε ξαναδεί σε Nokia κινητό. Γρήγορη κύληση στα μενού, αλλά είναι το νέο Symbian, αυτό δεν το έχουμε ξαναπιάσει στα χέρια μας ποτέ, οπότε είναι μια καλή γνωριμία, ένα καλός τρόπος να γνωριστούμε και με το νέο λειτουργικό. Παρ' όλα αυτά δεν νομίζω ότι θα το χρειαστούμε και για πολύ περισσότερο. Να πω ότι η οθόνη απλά λίγο κολλάει, οπότε γι' αυτό με δυσκολεύει. Πάντως η κύληση είναι πάρα πολύ γρήγορη. Έχει ήδη Angry Birds, Let's Golf, Asphalt 6. Εδώ κάποια πραγματάκια παραπάνω, Maps, ωραία, Quick Office. Να δούμε εδώ τι γίνεται. Προφανώς και η Nokia, θέλοντας να πουλήσει αυτή τη συσκευή σε περισσότερο κόσμο, έχει καταλάβει ότι με το αρκετά κακό όνομα που έχει δημιουργήσει το Symbian στην αγορά δεν θα τα καταφέρει. Οπότε ενσωματώνει στη συσκευή κάποιες έξτρα εφαρμογές, οι οποίες τουλάχιστον δεν θα σε κάνουν να χρειάζεσαι πολλές παραπάνω εφαρμογές για να δουλέψεις. Εδώ βλέπουμε μια φωτογραφία. Σούπερ, εδώ την έχουμε δει και το pinch zoom είναι πολύ γρήγορο, νομίζω το βλέπετε κι εσείς. Μου αρέσει που τα φωτάκια πρέπει να είναι φωτάκια εδώ τα κουμπιά, το κόκκινο και το πράσινο που λέμε. Ωραία, από εδώ κλειδώνει, ωραία. Αλλάζουν εδώ οι οθόνες πολύ εύκολα και από πάνω έχουμε άλλα Android notification bar. Ωραία, NFC tutorial. Τι να δείξουμε για πρώτα. Καταρχάς θα κάνουμε ένα πολύ πλήρες review. Είναι ένα κινητό το οποίο θέλουμε να το δούμε, να το τεστάρουμε. Είναι κάτι διαφορετικό. Είναι ένα κινητό με Symbian που δεν το έχουμε συνηθίσει και αυτό περιέχει πολύ ρίσκο και ίσως να αντιμετωπίσουμε προβλήματα που δεν τα έχουμε ξαναδεί μπροστά μας. Παρ' όλα αυτά αξίζει να δώσει κάποιος προσοχή σε αυτό το κινητό, γι' αυτό εδώ το χαρακτηριστικό του. Δεν είναι άλλο από την κάμερα. Θα φωτογραφίσω τώρα εδώ. Καταρχάς να δούμε λίγο τις ρυθμίσεις. Έβγαλα μια φωτογραφία, Πάμε λίγο στις ρυθμίσεις. Scenes. Ωραία, εδώ διαλέγουμε περίπου τι συμβαίνει. Creative. Πόση ανάλυση θέλουμε, Pure View ή Full Resolution. Full Resolution νομίζω είναι στα 38 MP. Αυτό αποτυπώνεται σε μια ανάλυση 7000 κάτι, νομίζω. Η ανάλυση, όπως βλέπω και εδώ, είναι 7152 pixel επί 5368. Απίστευτο. Αντιλαμβάνεστε ότι αν το βάλετε αυτό να το χτυπώσετε κάπου θα βγει ένα τεράστιο χαρτί, ένα τεράστιο περιεχόμενο. Γι' αυτό θα βγάλω μια φωτογραφία τώρα εδώ. Ωραία. Μου κάνει εντύπωση ότι αποθηκεύεται πολύ γρήγορα. Κάνω zoom. Παιδιά, δεν υπάρχει αυτό που βλέπω. Η ανάλυση είναι απίστευτη ακόμα και σε σχετικά δύσκολες συνθήκες. Για να πάμε πίσω. Όχι από εδώ. Ωραία. Δοκιμάζω κάτι. Θα το δείτε εσείς σε λίγο. Ωραία.
Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα το μέγεθος της λεπτομέρειας της φωτογραφίας, αλλά είναι εντυπωσιακό. Πραγματικά, εντάξει, το περιμέναμε, είναι το χαρακτηριστικό που θα πουλήσει το κινητό, ουσιαστικά. Είναι ίσως και το μοναδικό που πραγματικά το κάνει να ξεχωρίζει. Πολλές ρυθμίσεις, να τις δούμε λίγο. Pure View, ας πάμε εδώ πρώτα. Μπορούμε να διαλέξουμε 8 MP κάμερα με ανάλυση φωτογραφίας, JPEG Quality, Super Fine, Color Tunes, Tones, Capture Mode, OK, Saturation, Contrast, Sharpness, πολλές ρυθμίσεις. Ας δοκιμάσω μια 8 φωτογραφία εδώ με το flash. Καταρχάς είναι γρήγορος ο φακός, είδατε πόσο γρήγορα βγήκε, και θα κάνουμε τώρα ένα zoom in. Κοιτάξτε πόσο καλά φαίνεται το κείμενο. Λες και το έχω σκανάρει, παιδιά, είναι, δεν υπάρχει. Νομίζω ότι θα κρατήσω την κάμερα αυτή για μένα. Όπως ακούστηκε καταρχάς ωραία εδώ η αλλαγή από portrait σε οριζόντιο. Και γρήγορο. Σε πρώτη φάση νομίζω ότι δεν είναι άσχημο όταν το κλειδώνει και μένει έτσι ανοιχτό και δεν έχει καθόλου ρεύμα. Βλέπετε το φως εδώ και ανοίγει, νομίζω, με double tap. Όχι. Ίσως καλιάρισης πρέπει να κάνουμε. OK. Σε πρώτη φάση το Nokia 808 Pure View μου αφήνει μια αρκετά καλή εντύπωση. Υπάρχει σήμερα λειτουργικό, αυτό δεν μπορεί να αποφευχθεί. Είναι το αρνητικό κομμάτι της ιστορίας. Όπως επίσης και η ανάλυση οθόνης, η οποία για ένα κινητό με τόσο υψηλή ανάλυση κάμερας θα έπρεπε να είναι μεγάλη, ώστε να βλέπουμε και τα αποτελέσματα πραγματικά πάνω στην οθόνη. Παρ' όλα αυτά, OK, είναι ένα κινητό το οποίο απευθύνεται στους λάτρες της φωτογραφίας. Προσωπικά δεν το θεωρώ τόσο smartphone όσο camera phone. Ένα κινητό το οποίο για κάποιον που θέλει να κάνει τα βασικά που κάνει ένα smartphone, δηλαδή ένα email, λίγο browsing, κάποιες γρήγορες δουλειές, λίγο κανένα παιχνιδάκι, χαλαρές χρήσεις, νομίζω ότι αυτό το κινητό θα τον βολέψει άπειρα, γιατί δεν θα χρειαστεί να έχει ποτέ ξανά φωτογραφική μηχανή μαζί του. Είναι νομίζω καλύτερο και από point and shoot φωτογραφικές μηχανές. Είναι μια νέα τεχνολογία που πρέπει να τη δοκιμάσουμε κι εμείς για να έχουμε πλήρη άποψη, αλλά σε πρώτη φάση μου αφήνει τις καλύτερες εντυπώσεις. Και ποιότητα κατασκευής Nokia, OK, δεν είναι πίσω κάποιο μέταλλο, αλλά παιδιά, είναι super. Αυτά από εμάς, τα λέμε στο full review του κινητού σε λίγες μέρες, αφού το έχουμε τεστάρει